Τώρα είναι περίοδος προσευχής και προπόνησης. Να προπονηθούμε, ιδιαιτέρως με κομποσκήνια νυχτερινά, με παρακλήσεις. Εγώ ξέρω πολλούς ανθρώπους σε όλη την οικουμένη, και στη Γερμανία και στην Αγγλία και στην Αυστραλία και στην Ελλάδα και στην Κύπρο, που διαβάζουν το ψαλτήρι κατά δεκάδες. Αν κάτι καλό έκαναμε, σας το είπα και την περασμένη φορά, μάθαμε τον κόσμο να διαβάζει ψαλτήρι. Έναν όπλο που φοβάται πολύ ο διάβολος. Όμως, το ψαλτήρι, όσοι το διαβάζετε, σας παρακαλώ πολύ, να είστε αξιωμολογημένοι. Αξιωμολόγητοι άνθρωποι, καλύτερα να διαβάζετε μόνο το Ευαγγέλιο. Το ψαλτήρι ενοχλεί πολύ τον δαίμονα. Πάρα πολύ. Έχουμε πει άλλοτε και παραδείγματα, δεν χρειάζεται τώρα. Μας γράφει παντού, άλλη φορά που σας είπα, δεν ξέρω το είπα εδώ αλλού, ότι μέσα στα τρένα της Γαλλίας διαβάζει ένας Ρώσος το ψαλτήρι από μέσα του. Από μέσα του. Και το τρένο πηγαίνει, γεμάτον κόσμο. Ξαφνικά, στις μπροστινές θέσεις, μια κοπέλα σηκώνεται πάνω, αρχίζει και βρίζει τον Ρώσο. Εκείνη η Γαλλίδα. Εκείνος Ρώσος. Σταμάτα, παλιάνθρωπε, είναι με τον Χριστό σου, με τους θεούς, με τον Θεό σου. Λοιπόν, και με τόση ώρα που με καίσε, με ενοχλείς και δεν μπορώ να ησυχάσω. Έρχεται ο υπεύθυνος του τρένου, λέει, τι έπαθες κυρία μου? Αυτός εκεί του λέει, κάτι κάνει, του λέει, και με ενοχλεί συνέχεια. Τι κάνεις, του λέει εσύ? Το μεταξύ είναι ευτυχώς που δεν ήταν πίσω της, να τον καταγγείλουν για τίποτε άλλο. Λοιπόν, και του λέει, μα εγώ κάθομαι εδώ, εκείνη είναι εκεί πάνω. Κάτι διαβάζει, του λέει, και με ενοχλεί. Τι διαβάζεις, κύριε, του λέει? Το ψαλτήρι του Δαβίδ. Και κατάλαβε ο άνθρωπος, τούτη πρέπει να έχει δαιμόνιο. Κατάλαβες? Και το δαιμόνιο μόλις αισθανθεί την ενέργεια των ψαλμών, ενοχλείται. Βέβαια ο Ρώσος φαίνεται ήταν άνθρωπος προσευχής, δεν ήταν κανένας που είχε το έτσι σαν περιοδικό. Είχε μάθει τις συχνότητες του ουρανού και θα είχε ταυτόχρονα και την ευχή μέσα του, για να ενοχληθεί τόσο το Πνεύμα του Άγιο. Το ακάθαρτο, με συγχωρείτε. Οπότε επιάσαν την κοπέλα και την επήραν σε άλλο παγόνι. Να ησυχάσουν όλοι. Και η κοπέλα να συνεχίσει τη δουλειά του και ο άνθρωπος που διάβαζε το ψαλτήρι. Λοιπόν, γι' αυτόν παρακαλώ πάρα πολύ αυτόν, όσοι θα διαβάζετε ψαλτήρι, να έχετε πίστη Θεού. Λοιπόν, όσοι θέλουν και ενοχλούνται, που μερικοί ενοχλούνται γιατί να μας λες, μην το διαβάζετε. Μερικοί που θέλουν να διαβάζουν τον Σοκράτη και τον Πλάτωνα, ας το διαβάσουν. Να δούμε αύριο στη δύσκολη ώρα, ας θα έρθει ο Πλάτωνας και ο Σοκράτης να τους βοηθήσει. Απλό το πράγμα. Να κάτσουμε να επιχειρηματολογούμε τώρα. Τι σημαίνει Θεός και τι σημαίνει αθεία και τι σημαίνει πολυθεία και αρχαιοελληνισμός. Αλλήμον. Την πίστη την εκράτησαν οι Εβραίοι, δεν την εκράτησαν οι Έλληνες. Η Παναγία δεν ήταν Ελληνίδα. Θα το καταλάβουμε επιτέλους αυτό το πράγμα. Το λέει ο Απόστολος Παύλος. Τα γράμματα είναι των Ελλήνων. Θέλετε να είμαστε καλοί Έλληνες, να μάθουμε ωραία γράμματα. Είπες προλίγου να μην είναι αξιωμολόγητοι. Εννοείται πριν να υπάρχει αξιωμολόγηση σε τακτικά, εννοώ να υπάρχει σχέση με πνευματικό, αυτόν εννοείται. Ναι, βέβαια. Να είμαστε σε μια σχέση γέμου καθαρισμού. Κατάλαβες, να καθαρίζουμε την ψυχή μας. Τώρα δεν σημαίνει ότι είμαστε αναμάρτητοι. Αλλήμον, το ψαλτήρι μας καθαρίζει έτη και έτη και μας προφυλάσσει ακόμα περισσότερο. Αλλά ένας ο οποίος δεν έχει μετανιώσει, δεν έχει ταπεινωθεί, είναι σαν έναν ο οποίος δεν πήγε στρατών
και μπαίνει μέσα στον πόλεμο να πολεμήσει χωρίς να ξέρει το όπλο να το χειριστεί. Διάς του άλλου του αμπάλα του, διάς του έναν πολυβόλο, αλίμονο. Άτε άτα δω ένα σιπετάρι, δεν το πεις καμιά έτσι. Το ίδιο έλεγαν οι γέροντες που γνώρισα και για το κομποσκίνη είναι. Το ίδιο, την ίδια δύναμη που έχει το ψαλτήρι, έχει και το κομποσκίνη. Γι' αυτό να είμαστε κάπως σοβαροί στην πνευματική μας εργασία. Ζούμε σε σοβαρές εποχές.